everybody! Προπαγάνδα! Ένα θέμα που έχει απασχολήσει την κοινή γνώμη και εξ αφορμής, αν θέλετε, και των επεισοδίων που έγινε όταν πήγε ο πρόεδρος επάνω στην Αλβανία, είναι το θέμα των τζάμιδων. Πάνω σε αυτό τι έχουμε να πούμε? Σας ευχαριστώ, διότι είναι και θα παραμείνει για λόγους πολιτικής σκοπιμότητας στην επικαιρότητα στις κρισιμότερες φάσεις. Το τραγικότερο σημείο του ελληνισμού αποτελούν οι τσάμιδες. Γιατί? Διότι οι τσάμιδες δεν ήταν ο απλός λαός, ο λαοτζίκος. Ήταν πληθυσμός που ασκούσε εξουσία από τους χρόνους του Βυζαντίου. Δηλαδή η ηγεσία του χώρου της Υπήρου κάποια στιγμή βρέθηκε στην τύχη και των υπολείπων ανθρώπων, διότι ήρθε ο μουσουλμανισμός. Η πολιτική της υψηλής πύλης, και ορθότατα εμπροκειμένο λέγεται υψηλή, της υψηλής πύλης ήταν: κύριε Λαζάρου, παραμείνετε χριστιανός, κρατήστε και τα κτήματα, όταν όμως εγώ έχω ανάγκη από στρατεύματα θα μου στέλνετε τους άντρες και ό,τι ποσόν θα μπορείτε να μου στείλετε. Έτσι ξεκίνησε. Έλληνες ήσαν και δεν ήσαν απλοί εργαζόμενοι για τον άρτον της ημέρας, ήσαν οι πλούσιοι. Αυτοί είναι οι τσάμιδες, από αυτούς κατάγονται. Çamri mori sultana, çelen şome dod vatana. Çamri mori sultana, çelen şome dod vatana. Skeşamol me skeşan to, pes pişeki şirvator. Skeşamol me skeşan to, pes pişeki şirvator.